Ξεκινάμε το ταξίδι μας πολύ νωρίς το πρωί. Ο κύριος λόγος ήταν για να αποφύγουμε τυχόν κίνηση που θα μπορούσε να υπάρχει λόγω και των ημερών. Αν ξέραμε όμως ότι θα πετύχουμε αυτόν τον ουρανό, σίγουρα ο λόγος, πίστεψέ με, θα ήταν αποκλειστικά αυτός. Συνεχίζουμε λοιπόν το ταξίδι για περίπου 3 ώρες. Η διαδρομή αποτελείται από βουνά που συνδυάζεται απίστευτα πολύ ωραία με τη θάλασσα. Φτάνουμε κάπως έτσι στο Αλμυρό. Με το που μπαίνουμε στην πόλη, λίγο πριν το κέντρο, συναντάμε τον Άγιο Δημήτριο. Ένα πάρα πολύ όμορφο ναό που είναι και ο πολίοχος εδώ της περιοχής. Περνώντας λοιπόν με το αυτοκίνητο, βλέπουμε και την κεντρική πλατεία του Αλμυρού, η οποία, να σου πω την αλήθεια, δεν μου θυμίζει τίποτα σε σχέση με αυτό που θυμάμαι όταν εγώ ήμουν παιδί και τα πρώτα μου φοιτητικά χρόνια που έμενα εδώ στην περιοχή. Λίγο πιο κάτω βλέπουμε το παλιό δημαρχείο με κάποια πάρα πολύ ιδιαίτερα κατασκευάσματα, δεν ξέρω πώς να τα χαρακτηρίσω, πλέον λειτουργεί ως οδείο. Εδώ βλέπουμε μια γέφυρα, τη γέφυρα του Αλμυρού, η οποία όπως βλέπεις είχε καταστραφεί με τις πλημμύρες πριν κάποια χρόνια που σίγουρα θυμάσαι. Έχει βέβαια αποκατασταθεί το μισό τμήμα, οπότε τη λες και λειτουργική. Παρ' όλα αυτά δεν είναι πλήρως. Και εδώ ακολουθούμε τη διαδρομή για ένα πολύ μικρό ορεινό χωριό. Όπως βλέπεις, φύση, πράσινα βουνά και τα φιλαράκια μας. Κάθε τίμιο χωριό πρέπει να έχει κάτι από αυτά στη διαδρομή. Σχεδόν λοιπόν φτάσαμε σε αυτό το μικρό χωριό, το οποίο έχει την ιστορία του και σε περίπτωση που θα ήθελες να τη μάθεις, κάνε μου ένα like, ένα subscribe και γράψε μου στα σχόλια.